Podcast Factory. Coach ID. Develop your identity. Με τον Γιάννη Δημητρίου. Coach ID λοιπόν. Επιτέλους για μένα είναι μια πολύ όμορφη στιγμή. Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί μετά από περίπου 2 χρόνια σκέψεων, προετοιμασίας, φτάσαμε στο σημείο να κάνουμε το πρώτο podcast, να κάνουμε το πρώτο vidcast, να δούμε όλη αυτή τη διαδικασία βέβαια πώς θα εξελιχθεί. Σαφώς δεν είμαι δημοσιογράφος, δεν είμαι παρουσιαστής, είμαι προπονητής. Χρόνια ασχολούμαι με το αναπτυξιακό ποδόσφαιρο, με το ποδόσφαιρο το αντρικό και κυρίως με οτιδήποτε έχει να κάνει γύρω από το ποδόσφαιρο. Κάπως έτσι ήρθε και η ιδέα του Coach ID. Σαν πρώτο επεισόδιο θα πούμε λιγάκι να γνωριστούμε και να μάθετε όλοι ποιο είναι το Coach ID και ποια είναι η φιλοσοφία του. Το Coach ID είναι το identity, είναι η ταυτότητα. Θα προσπαθήσουμε μέσα από αυτή τη διαδικασία των podcast και όλων των πληροφοριών που θα παίρνετε μέσα από την καθημερινή ευκαιρία, ο καθένας στο χρόνο που έχει να ακούει, να μπαίνει, να συντροφεύεται, να προβληματίζεται, να απαντάει στους προβληματισμούς του. Ο σκοπός λοιπόν είναι να υπάρχει μια βιβλιοθήκη, μια διαβίου μάθηση, ένα συνεχιζόμενο πρόγραμμα εκπαίδευσης για όλα αυτά που αφορούν εμάς τους προπονητές. Εννοείται ότι εδώ θα συζητάμε και θέματα που θα έχουν να κάνουν με τον νεαρό ποδοσφαιριστή, γενικότερα με το ποδόσφαιρο, με θέσεις διοικητικές, όπως είναι οι παράγοντες, όπως είναι θέσεις τεχνικών διευθυντών, αρμοδιότητες, όπως λειτουργεί ένας σύλλογος, με οτιδήποτε αφορά το ποδόσφαιρο που όλοι αγαπάμε. Και κυρίως όμως στον πυρήνα θα βάζουμε τον προπονητή. Θα πω τον Έλληνα προπονητή, αλλά νομίζω ότι πλέον είναι τόσο μεγάλο το ποδόσφαιρο που και ο Έλληνας προπονητής δεν πρέπει να κλειστεί σε αυτή τη μικρή χώρα, αλλά να ανοίξει τους οριζόντες του. Τι χρειάζεται όμως να έχει ο Έλληνας προπονητής? Τι είναι αυτό το οποίο πρέπει να τον κάνει να ξεχωρίσει? Τι εργαλεία του λείπουν για να μπορέσει να γίνει αυτό που λέμε Ευρωπαίος, αλλά όχι μόνο, να είναι επαγγελματίας? Και ξέρετε κάτι, επαγγελματίας δεν είναι αυτός ο οποίος πληρώνεται αδρά μόνο κάνοντας αυτό το επάγγελμα. Δεν μπορούμε να το χαρακτηρίζουμε έτσι επαγγελματία. Επαγγελματίας είναι αυτός ο οποίος κάνει 100% τη δουλειά του προπονητή. Και πιστέψτε με, το ξέρετε όλοι περισσότεροι, γιατί εδώ απευθύνομαι σε προπονητές, σε συναδέλφους, ότι ο προπονητής είτε δουλεύει στην πιο χαμηλή ομάδα, στη γάμα κατηγορία, ερασιτεχνική, σε ένα μικρό τμήμα αναπτυξιακό, είτε δουλεύει στη Super League ή σε ομάδες ευρωπαϊκού επίπεδου, δεν έχει ωράριο. Ο προπονητής είναι full time. Όταν λέμε full time εννοούμε 24 ώρες το 24ωρο. Γιατί το μυαλό του δεν σταματάει να σκέπτεται. Θα τα συζητήσουμε όμως όλα αυτά εδώ, θα τα συζητάμε, θα έχουμε διάφορα θέματα κατά καιρούς και κυρίως θέματα τα οποία δεν είναι αμιγώς ποδοσφαιρικά, αλλά πώς μπορούν να τα πάρουμε από εκεί έξω από διάφορες πληροφορίες, από βιβλία, από άλλους τομείς και να τα εντάξουμε μέσα από το ποδόσφαιρο. Αν θέλετε, σε αυτό το πρώτο επεισόδιο που είναι η γνωριμία μας, αυτό ήταν το χόμπι μου. Το χόμπι μου ήταν να μπορώ από διάφορους άλλους τομείς, τμήματα πιο επιστημονικά πεδία ή να το πω από άλλους χώρους, πωλήσεις, επιχειρηματικούς χώρους, την εκπαίδευση, σχολεία, όλο το πέρασμά μου και η συναστροφή μου με πάρα πολλούς ανθρώπους διαφορετικών χώρων του ποδοσφαίρου, αλλά πώς έφτανε πάντα η κουβέντα και ερχόταν γύρω από το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο είναι ο βασιλιάς των σπόρων. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να αντλήσουμε τις δυνατότητες που έχει ο καθένας μας και να μην μένει σε αυτό το παραδοσιακό μοντέλο του προπονητή. Είμαι προπονητής. Και τι είμαι προπονητής? Φτιάχνω απλά την εντεκάδα. Και αυτή είναι η δουλειά μου. Δεν είναι αυτή η δουλειά μου.
Μπορεί να φαίνεται τόσο απλό, αλλά θα δούμε στην πορεία ότι είναι χαοτικό. Θα προσπαθήσουμε μέσα από συζητήσεις, μέσα από κουβέντες με καλεσμένους, να δούμε πώς αυτό το χάος θα το βάλουμε σε μία τάξη. Πώς δηλαδή όλες αυτές τις σκέψεις, όλα αυτά τα θέματα που θα μας απασχολήσουν και απασχολούν τον προπονητή, να έχουν μία σειρά και κάπου εκεί ο καθένας με την προσωπικότητά του, με τον χαρακτήρα του, με τα χαρακτηριστικά που τον εκφράζουν, να μπορέσει να φτιάξει τη δικιά του ταυτότητα. Πολλές φορές ακούμε και συζητάμε, όπου βρισκόμαστε όλοι εμείς οι προπονητές, εγώ έχω τη δικιά μου φιλοσοφία, εγώ έχω τη δικιά μου άποψη. Και συνήθως ακούμε αυτό το εγώ κάνω αυτό, εγώ το κάνω έτσι. Τελικά, τι είναι αυτό που κάνεις? Το έχεις ορίσει? Υπάρχει αρχή, μέση και τέλος? Τι είναι αυτό που φαντάζεσαι στο τέλος της χρονιάς ή που φαντάζεσαι στη λήξη της προετοιμασίας, στην έναρξη περίοδου? Τι είναι αυτό που θέλεις να δεις μες στον αγωνιστικό χώρο? Σε εκφράζει και το έχεις σχεδιάσει? Θα ακούσουμε περισσότεροι τώρα αυτά που λέω, τα γνωρίζετε, για το game model. Θα ακούσουμε για το κομμάτι των αναλύσεων. Αλλά εδώ θα μπούμε στη διαδικασία να μην δούμε ένα παιχνίδι και να το αναλύσουμε τακτικά, έναν αγώνα. Θα μπούμε στη διαδικασία να αναλύσουμε τον προπονητή. Έχετε σκεφτεί ποτέ να υπάρχει μια κάμερα που να γράφει τον προπονητή καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα, καθ' όλη τη διάρκεια της ομιλίας στα αποδυτήρια, καθ' όλη τη διάρκεια όλης αυτής της διαδικασίας, και μετά να μπορεί να κάτσει ο προπονητής, να δει τον εαυτό του, να δει τι δεν του άρεσε, γιατί το έκανε αυτό, γιατί είχε αυτή την αντίδραση. Ακόμα και σε μεγάλα παιχνίδια που όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι εκτεθειμένοι απέναντι στα φώτα, στην τηλεόραση, λίγοι είναι αυτοί που κάθονται να ασχοληθούν με κατάλληλους ανθρώπους, συμβούλους, μέντορες, ψυχολόγους, επικοινωνιολόγους, για να μπορέσουν να βελτιώσουν την εικόνα τους. Και αυτό που θέλω να πω, και αν θέλετε θέλω να μείνω για να κατανοήσουμε λιγάκι το σκοπό αυτών των επεισοδίων και το σκοπό αυτής της εκπομπής, είναι ότι ο προπονητής είναι ένας πολιτής. Τι θέλω να πω με αυτό? Είναι αυτός ο οποίος θα πρέπει να πουλήσει τις ιδέες του, να πουλήσει τον εαυτό του, άρα θα πρέπει να αποκτήσει όλα εκείνα τα στοιχεία που θα τον βοηθήσουν να το κάνει καλύτερα, να έχει μεταδοτικότητα. Γιατί στο τέλος της ημέρας ο προπονητής είναι αυτός που θα μείνει μόνος του. Είναι αυτός ο οποίος θα πρέπει να μπορέσει να βάλει σε τάξη τις σκέψεις της ημέρας, των αποτυχιών ή των επιτυχιών. Το μότο λοιπόν αυτού εδώ του podcast, του Coach ID, είναι εκπαιδεύομαι για να μην παιδεύομαι. Άρα θα μπορούμε, ακούγοντας όλες αυτές τις εκπομπές, τα podcast ή τα vidcast, να παίρνουμε γνώση. Να παίρνουμε γνώση που θα προσπαθεί να απαντάει στα πιθανά ερωτήματα τα οποία έχουμε όλοι. Θα είναι βιωματικά τα επεισόδια, θα είναι επιστημονικά και κυρίως θα είναι συζητήσεις. Θα έχουμε βέβαια μια διάδραση, θα παίρνουμε ερωτήσεις από εσάς μέσα από όλα μας τα κανάλια και από τα social, για να μπορούμε να εφαρμόζουμε, να μπορούμε να απαντάμε σε θέματα του όπου την επόμενη μέρα στο γήπεδο θα μπορείτε εσείς ίδιοι να τα εφαρμόσετε. Τέλος, καλωσορίζοντάς σας σε αυτό το όμορφο ταξίδι που θα ξεκινήσει με αυτές τις εκπομπές, θα ήθελα να πω ότι δεν είμαι εδώ για να κάνω μάθημα, δεν είμαι εδώ για να πω κάτι το οποίο δεν γνωρίζετε. Είμαι εδώ απλά για να μπορέσουμε όλοι μαζί, όλοι οι Έλληνες προπονητές, όλη η προπονητική κοινότητα να έχει μία φωνή η οποία κυριεύει στο μυαλό μας τις νύχτες, τα απογεύματα, την ώρα που οδηγούμε, την ώρα που έχουμε απέναντί μας έναν πρόεδρο ή έναν γονέα, έναν προβληματισμένο, έναν παίχτη, και σκεφτόμαστε τι θα του πω τώρα, τι πρέπει να κάνω, πώς να το χειριστώ. Όλα αυτά τα ερωτήματα που έχουμε μέσα στο κεφάλι μας, εγώ απλά θα είμαι εδώ κοντά με όλους καθημερινά ή όποτε έχουμε
να τα λέμε, να συζητάμε και να βγάζω λίγο προς τα έξω αυτές τις απαντήσεις που φοβούμαστε όλοι ενδεχομένως να πάρουμε. Εύχομαι και χαίρομαι πάρα πολύ συγχρόνως να είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο για όλους. Τα λέμε στο επόμενο.